Από εσάς θα τρέξει ο οδηγός. Θα κάτσουμε ρε! Θα κάτσουμε. Υπάρχει τρόπος για καλύτερη φωτογραφία. Όχι, θέλει υποδομή και τώρα δεν ναι, αποφασίσαμε σαν ΣΟΑΜ στον 5ο αγώνα του Μόλου σαν ΜΟΤΟΕ να διακόψουμε τον αγώνα όλοι οι αγωνιζόμενοι λόγω καταλληλότητας της πίστας, λόγω έλλειψης ασθενοφόρων και λόγω ότι το άθλημα πάντα πάει προς το καλύτερο, πάει προς το χειρότερο και αντί να μας χορηγήσουν στον οδηγή, αποφασίσαμε οδηγοί να πατήσουμε πόδι. Είμαστε στον αγώνα του Μόλου, είναι Κυριακή σήμερα, δεν πήγαμε να κάνουμε ούτε ελεύθερα, ούτε χρονομετρημένα, ούτε τίποτα. Χτες ήταν να γίνουν όλα αυτά μετά από απόφαση του ΑΣΟΑΜ και των περισσότερων οδηγών αποφασίστηκε να μην μπούμε μέσα να κάνουμε αυτό που ήταν να κάνουμε. Πιστεύουμε ότι είναι η καλύτερη λύση το να μην τρέξουμε οι καλοί οδηγοί και οι περισσότεροι για το καλό του αθλήματος, για το καλό το δικό μας. Και από εκεί και πέρα θα δείξει το μέλλον του τι θα γίνει. Εμείς ελπίζουμε σε καλύτερους αγώνες.